τους, συνεργάζονται. Και κάνεις αντιστέσεις. Ναι, ναι. Κοίτα, κοίτα. Όχι, πάνε Μα είναι άντρας, κυρά. Είναι άντρας, σταμάτα κι εσύ. Είναι άντρας. Αχ, Παναγία μου. Μπουμπού, για πες εσύ, πού έπεσες και σε βάρεσε ο Γιάννης? Πού βάρεσες, δείξε θυσία. Πού χτύπησες, αγάπη μου, δείξε θυσία που βάρεσες. Πού χτύπησες, Πού το κεφαλάκι? Του σου παιδάκι μου, του σου. Πώς κάνει ο μπέμπης, μπουμπού? Εγιό σου λέει, εγιό. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ εδώ πέρα. Το δικό μας, πάρα πολύ. Γιατί βλέπεις κόσμο. Το παιδί έρχεται σε επαφή, του μιλάνε, το τρελαίνουνε. Πεζάκι μου χρυσό, θα πας στην Αμερική και θα λένε ότι άλλαξες, αγάπη μου. Πού είναι? Μπέμπι. Είναι μπέμπις. Ναι, σε πήρα. Και είδες τι ωραία που πιάνονται. Ναι, όχι. Μπέμπι. Πες του μπέμπι. Ναι, θες και εμένα, χαλιά.